Τι έγινε? Έλα. Πλούσιοι φτώχευσαν και συνάσαν. Έλα. Είσαι πολύ γκραγγινιό. Προσπαθώ. Ναι. Έλα. Και ο βιντεοσκόπος, Είναι το τοπίο. Θα φας τώρα, κάτσε τράβα βίντεο και μετά τρως εσύ. Τράβα βίντεο και μετά τρως εσύ. Δεν είναι το τοπίο. Νίκο, θα φας. Νίκο, θέλεις. Είναι στο καλύτερο εστιατόριο. Ναι, ναι. Έλα. Για να δώσουμε και από εδώ μεριά. Στους παλιούς δεν είναι πιο πολύ. Στους παλιούς δεν είναι πιο πολύ. Να δώσεις στον κόσμο. Κάτσε, δεν θα θες κάτι, τρώει. Θες κάτι. Γιώργο, και προς τα πίσω να δίνεις. Ψυχραιμία. Ψυχραιμία. Είναι μαντζαρμαστό, αλλά σούπα βάζει. Περίμενε, έλα. Όσοι έχουν σούπα θα πηγαίνουν πανέμι για τίποτα άλλο. Ψυχραιμία σε χρειάζεται, εντάξει. Α, και πίσω δεν. Έχουμε καλύψει. Δώσε από εδώ, δώσε από εδώ. Πόσοι δεν έχουν φάει. Εγώ. Δώσε στον άνθρωπο. Δώσε το βιντεοσκόπο, δώσε το Στο τέλος. Να βάλουμε ένα εδώ πέρα για να τη ευχαριστούμε διαφορετικά. Θα την πιείς εσύ, θα την πιείς στο ποτήρι. Η σούπα θα την πιείς στο ποτήρι, λέει ο Κώστας. Σοβαρά εξαφανή. Μην κάνεις τσιγκούνια στον Κώστα. Έχει κι άλλη, κάτω έχει κι άλλη. Δεν πάει μετά. Θα φέρει ο Σπήλιος. Θα φέρει ο Σπήλιος. Αλλά δεν θα είναι ίδια σοδιάς. Θα είναι άλλη σοδιά. Εγώ θέλω αυθινή σοβιάς. Δώσε άλλο ένα. Κάθε φορά που θα μου κάνεις έτσι θα σε γράφω. Βάλε όλο εδώ πέρα. Έλα. Έλα, δεν πειράζει. Μια ψυχραιμία χρειάζεται. Περίμενε, αγάπη μου. Αυτό είναι κεφάλι. Ο Σουρίλος είναι Είναι ξάρνα μου, πεταμένα μου. Εντάξει, πάμε. Συνεχίζουμε. Από εκεί, Μαρία. Πόσοι δεν έχουν φάει. Τρεις. Να, Νικό, αυτό είναι καλό. Έλα, βάλε μια αυτό. Ελάτε, κοπιάστε. Βάλε μια αυτοκρατορική τώρα. Έλα, πάρε. Αυτοκρατορική. Πάρε. Έλα, βάλε και εμένα φιβάκι. Κώστα. Έλα. Εδώ η κυρία θέλει. Κυρία, δώσε από την κυρία. Πού είναι η κυρία. Βάλε μια τώρα. Πήρε ο Ηλίας. Εδώ στην κυρία με το κουτάλι. Δώσε και εμένα ένα. Δώσε και εμένα, αυτό έχει παράδοση.